Είναι πολύ, πολύ δύσκολο να αγκαλιάσει τον πόνο και τη δυσφορία που σου δίνει η προπόνηση των ποδιών. Είναι η μοναδική μυϊκή ομάδα στην οποία όταν το σώμα σου ουρλιάζει να σταματήσεις και όταν όλα δείχνουν ότι δεν έχεις ούτε γραμμάριο ψυχής να δώσεις ακόμα, τότε ξεκινάει το σετ. Και έχεις τουλάχιστον άλλες 5, 6, 7 επαναλήψεις πέρα από αυτό. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο να μπεις σε αυτό το σκοτεινό μέρος της ψυχής σου και του μυαλού σου για να το υπερνικήσεις. Λοιπόν, ένα άλλο leg day, αισίως έφτασε μπροστά μας. Θα ξεκινήσουμε με γάμπες, γιατί είναι γνωστό ότι είναι ένα φοβερά αδύνατο σημείο, αδύναμο σημείο μας, οι γάμπες. Δεν ξέρω πόσο ενδιαφέρον έχει να βλέπεις έναν άνθρωπο που προσπαθεί τα τελευταία 15 χρόνια να προσθέσει 10% μάζα στις γάμπες σου στο σετ του, αλλά εντάξει, θα το βγάλουμε μέχρι και δεν έχουμε ανεβάσει κάτι τέτοιο ακόμα. Θα είναι μια δύσκολη μέρα, γιατί έχουμε και hack και πρέσα και Bulgarian σήμερα. Είναι, θεωρώ, η πιο δύσκολη από τις 2 μέρες των ποδιών μου. Όπως και να έχει, πάμε να μπούμε. Θα τις κρύψω τις γάμπες μου, γιατί θέλω να φανταστώ, δεν θα γίνει, αλλά θέλω να φαντάζομαι, μου αρέσει αυτό, ότι τη στιγμή που εκτελώ την άσκηση και όσο παίρνω κιλά τέλος πάντων και είμαι στον όγκο, ότι μεγαλώνουνε. Δεν θα μεγαλώσουν, αλλά το όραμα, τα πάντα είναι όραμα. Okay. Πάμε. Προσπαθώ να δίνω αρκετή έμφαση στο stretch, στην επιμίξη δηλαδή, να αφήνω τις γάμπες μου να σκίζονται, να με τραβάνε. Αν έχω μία ελπίδα να μεγαλώσουν, αυτός είναι ο τρόπος. 1, 2, πάμε. Η προπόνησή μου έγινε με την παρέα του ασκούμενού μου του Μιχάλη, ο οποίος και βρισκόταν στο pool day του. Ωραία. Μπράβο, δεν θέλει πιο. Πάμε. Ωραία, ωραία. Πάμε. Τράβα. Ωραία. Τέλειο. Easy. Μην ξεκολλήσεις πολύ. Δικό σου. Πάμε κι άλλοι. Έλα. Μόνο σου, κι άλλοι. Έλα. Μία μαζί. Μην ξεκολλήσεις, ό,τι είναι θα βάλω εγώ. Έλα. Κόλλα μπροστά. Δύσκολο. Κοριτσί, σκοθείς να κάνουμε λίγο. Όπου πάλι βρωμάς, μωρή. Την έπλα μονομάντιλο προχτές, αλλά δεν. Δεν έχεις μικρόφωνο. Έχω μικρόφωνο, αλλά δεν έχω κιλά. Τι θέλεις? Δεν το βάλω σωστά. 1, 2. Πάμε. Βάλε πόδια. Πάλι μέσα. Πήγαμε. Ναι.
Τίποτα. Ωραία, πάμε. Πάμε, ρε. Ναι. Πάμε. Κι άλλη. Πάμε. Ναι. Μία. Πάμε. Βάλε. Αργά. Το κακό μας στην άσκηση, δεν θέλω να το πνίξω γενικά με αυτό που κάνω. Το κακό μας στην άσκηση είναι ότι είσαι αρκετά δυνατός. Αν είσαι αρκετά δυνατός. Αυτό που συμβαίνει γενικά είναι ότι καταλήγουν οι κοιλιακοί σου προσπαθούν να σε σταθεροποιήσουν για να μην χαλάσει τη στάση σου. Θέλουν μια τέτοια στάση. Το δικό μου. Θέλουν μια τέτοια στάση. Γενικά στην άσκηση να είμαστε πιο crunch, πιο ροκανιστοί να το πω έτσι, για να έχουν μοχλό τα λάτς, ο πλάτης να το τραβήξει όπως πρέπει για να μην πετάμε τους ίδιους έξω. Οπότε αυτή η κίνηση για να διατηρηθεί όταν είσαι υποχορδίο χρειάζεται να υπερλειτουργήσουν οι κοιλιακοί. Και πολλές φορές όταν τα κιλά που σηκώνουμε είναι αρκετά, πρώτα αποτυγχάνουν οι κοιλιακοί και εγώ είμαστε δηλαδή λες και κάνουμε ροκανίσματα, λες και κάνουμε πιάσεις χιλιακών πριν προλάβουν τα λάτς, τα χέρια μας, γενικότερα το άνω σύστημα να έρθει σε αποτυχία. Οπότε γι' αυτό, αν έχεις κάποιον να σε βοηθήσει, να σε κρατήσει, να σε πιέσει με κάποιο τρόπο και να αποσυμφορήσει, όχι να αποφορτήσει λίγο τους κοιλιακούς σου από το να δουλεύουν τόσο πολύ ώστε να μην σε οδηγήσει στο να λήξει το σετ προώρα για αυτό το λόγο, είναι καλό. Οπότε αυτό κάνω στο Μιχάλη, πέρα από το ότι τον αγαπάω και τον παίρνει καμιά γκαλίτσα. Γεια σας τόσο. Αυτό είναι το outdoor κομμάτι της προπόνησης, γιατί είναι ο μοναδικός τρόπος να με υποχρεώσει να βγαίνω και λίγο. Οπότε το έχω συνδυάσει. Η έξοδος του bodybuilder είναι αυτή. Βάλτε ένα Μιχάλη μας στην αυλή να βγαίνετε σήμερα, παιδιά. Εύκολο στάκι. Εύκολο στάκι. Ευτυχώς δεν τράβηξε το στήθος, όπως τράβα. Και πάμε έχουμε και αυτά τώρα. Μη δείξω ότι κλείνει στην τελευταία τρύπα αυτό. Στην τέταρτη είναι.
Φλόρος. Εντάξει, αυτός είναι ο μόνος τρόπος να υπερφορτώσουμε εδώ το ελαφρύ stack. Γιατί αυτό το μηχάνημα είναι το μόνο παλιό μου, ας το πω έτσι. Το οποίο και δεν έχει την κλασική... Ωραίος ρε. Μπράβο, το κατάφερα. Δεν έχει το κλασικό... κλασικές τριμπούλες με το πινάκι, οπότε εδώ δεν μπορεί να μπει το gym pin που χρησιμοποιώ στα άλλα για να βάλω παραπάνω κιλά. Και κάνω μια πατέντα με αλυσιδούλα, την οποία κρεμάω δισκάκι. Μια χαρά, μια χαρά. Oh, fuck. Είναι η πέμπτη άσκηση. Έχουμε κάνει ήδη 4 ασκήσεις και όλοι γνωρίζουν ότι η προπόνηση ξεκινάει από τώρα, από το hack. Όποιος έχει hack στην προπόνησή το καταλαβαίνει. Υπάρχει κάτι εξαιρετικά δύσκολο και τρομακτικό και ταπεινωτικό με την προπόνηση των ποδιών. Ειδικά αν είσαι στην ατυχή θέση να μην είσαι γενετικά πρικισμένος και τα πόδια σου να μην μεγαλώνουν με τον αέρα που φυσάει
Και χρειάζεται πραγματικά να προσπαθήσεις, να κοπιάσεις, να φτάσεις στα ωριά σου. Η προπόνηση των ποδιών ούτως ή άλλως είναι πάρα πολύ απαιτητική, είναι πολύ διαφορετική από όλες τις συμπολισμικές ομάδες. Όλοι το ξέρουν. Όσοι έχουν πάει έστω και 5 φορές γυμναστήριο και μία από αυτές ήταν πόδια, ακόμα και αν δεν κάνουν την προπόνηση στο τέρμα και στο όριό τους όπως την κάνουμε όσοι γυμναζόμαστε πιο σοβαρά, σε πολλά εισαγωγικά για πολλούς λόγους, ή τουλάχιστον όσοι κάνουμε αγωνιστικό bodybuilding που γνωρίζουμε ότι υπάρχουν κάποια στάνταρ έντασης τα οποία θα μας μεγαλώσουν, ξέρουν και από το πώς αισθάνονται την ώρα που κάνουν την προπόνηση και από το aftermath τέλος πάντων των επόμενων ημερών πόσο δύσκολα διαχειρίσιμη είναι. Είναι πολύ, πολύ δύσκολο να γύρεις, όπως το λένε και στα αγγλικά, lean into, να γύρεις, να αγκαλιάσεις τον πόνο και τη δυσφορία που σου δίνει η προπόνηση των ποδιών. Είναι η μοναδική μυϊκή ομάδα στην οποία όταν το σώμα σου ουρλιάζει να σταματήσεις και όταν όλα δείχνουν ότι δεν έχεις ούτε γραμμάριο ψυχής να δώσεις ακόμα, τότε ξεκινάει το set. Και έχεις τουλάχιστον άλλες 5, 6, 7 επαναλήψεις πέρα από αυτό. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο να μπεις σε αυτό το σκοτεινό μέρος της ψυχής σου και του μυαλού σου για να το υπερνικήσεις. Νομίζω ότι αυτό είναι και αυτό που τελικά διαχωρίζει και ξεχωρίζει αυτόν που θα καταφέρει να κάνει μια διαφορά στα πόδια του και θα καταφέρει το αδύναμο σημείο του, αν όχι να το κάνει δυνατό, αλλά να το βελτιώσει σε σημείο που να είναι αξιοπρεπές, να φέρει τα πόδια του σε ένα σημείο που θα είναι αρκετά balanced με το υπόλοιπο σώμα, από αυτόν που παλεύει και απλά αποδίδει στη γενετική του το ότι δεν μπορεί να καταφέρει το οτιδήποτε. Εννοείται ότι η γενετική παίζει τεράστιο ρόλο, εννοείται ότι είναι ένας περιορισμός σημαντικός η γενετική σε όλους μας. Το ταβάνι μας είναι διαφορετικό δηλαδή, αλλά σίγουρα με την κατάλληλη προσέγγιση και με την κατάλληλη τρέλα και παράνοια, γιατί χρειάζεται παράνοια αυτό το άθλημα, γιατί για μένα είναι άθλημα, στο 100% με τα όλα του, είναι που μπορεί να σε πάει ένα βήμα παραπέρα. Αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε και σήμερα, γιατί καλά τα λόγια, αλλά για να δούμε στην πράξη τι γίνεται. Το hack είναι μια από τις πιο απαιτητικές κινήσεις, γενικά, μαζί με τα squats, νομίζω ότι τις κατατάσσω είτε ελεύθερα είτε όχι, τις πιο δύσκολες mental κινήσεις. Θα προσπαθήσουμε σήμερα να παντρέψουμε και την υψηλή ένταση, αλλά και την προσοχή, του να μην ξεφύγουμε πολύ, του να μην χαλάσει τεχνική, του να μην γκραϊντάρουμε σε σημείο που κάτι θα πάει στραβά και θα χειροτερέψουμε με οποιοδήποτε τρόπο το θέμα που έχω στο ισχύο, το οποίο ξύλο έχω. Τέλος πάντων, χτύπα ξύλο, πηγαίνει αρκετά καλά μέχρι τώρα. Η τελευταία φορά που το είπα αυτό, πριν 7 χρόνια, είχα πει: θυμάμαι την ατάκα, δόξα τω Θεώ, τόσο χρόνια έχω προπονήσει και δεν έχω τραυματιστεί ποτέ. Και τραυματίστηκα τον επόμενο μήνα. Αυτό είναι αληθινή ιστορία. Οπότε μπορώ να το σβήσω αυτό από το edit ή και όχι. Και έχω και τον Μιχάλη σήμερα εδώ. Δείξτε τον Μιχάλη, ο οποίος περιμένει καρτερικά να τελειώνει αυτό το μαρτύριο και να πάει σε ένα πάρτι μασχέ. Του είπα ότι δεν χρειάζεται να ντυθεί και συμφώνησε. Και πάμε να δούμε. Μην με φοβηθείς, ξέρεις. Θα σου το πω κι εγώ λογικά, βάλε. Όταν είναι. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα χρειαστεί ή ότι θα το κάνουμε σκόπιμα, θα δούμε.
Πολύ καλό σουτ, φίλε. Ευχαριστώ. Τα τελευταία σετ πρέσας, τελευταίο μήνα, τις τελευταίες εβδομάδες, έληξαν άδοξα λόγω του τσιμπήματος παύλα πόνου στο ισχύο. Ενώ είχα κάνει το reset μου και είχα φροντίσει να βάλω λιγότερα κιλά και να κινηθώ με πολύ μεγαλύτερη προσοχή και πολύ πιο αργό τέμπο. Σήμερα πρέπει να προσέξω, τώρα δηλαδή, έχω μειώσει κιλά επαρκώς για να μπορέσω να μην χρειάζεται να κάνω overbrace, να τραβάει προβλητικά με τα χέρια, αλλά και ελπίζοντας το ισχύο να μπορεί να πιάσει το εύρος κίνηση που θέλω να πιάσει χωρίς να ενοχλήσει. Πολύ δύσκολο. Όταν ήδη η προπόνηση στην προπονητή είναι από μόνη της τόσο challenging, τόσο δύσκολη, από τη φύση της είναι τόσο δύσκολο να αναμετρηθείς με τον εαυτό σου και με τα προηγούμενα σου νούμερα ούτως ή άλλως. Όταν μπαίνει ο έξτρα παράγοντας του τραυματισμού και της προσοχής και της ευθραυστότητας, γίνονται πολύ δύσκολα πράγματα. Σε σημείο που αν δεν αγαπάς πραγματικά το bodybuilding και δεν ζεις μέσα από αυτό, νομίζω ότι θα παρατάς πολύ εύκολα. Αλλά όχι εγώ. Όχι γιατί είμαι γαμάτος, γιατί το θέλω πολύ. Γιατί δεν μπορώ να φανταστώ τον εαυτό μου να κάνει κάτι άλλο. Και όσες τροποποιήσεις και να χρειαστεί να κάνω, όσα reset, όσο και να χρειαστεί να δουλέψω για τον τραυματισμό μου, δεν υπάρχει περίπτωση. Μέχρι την ώρα που κρύπει αυτό που θα πω, αλλά μέχρι την ώρα που θα αναγκαστώ να καθυλωθώ σε κάποιο είδους καροτσάκι ή κάτι τέτοιο, δεν υπάρχει περίπτωση να σταματήσω. Με τη δέουσα όμως προσοχή μέχρι τότε και χωρίς να το προκαλώ. Όσο γίνεται μέσα από αυτό το άθλημα. Όσο γίνεται. Για να δούμε ρε φίλε. Σε σένα μιλάω. Ισχύω. Έλα, εγώ σ' αγαπάω. Αυτό όχι τόσο. Έλα! Λίξω! Οκ. Βγήκαμε αλόβητη. Η επόμενη ακριβώς επανάληψη θα ήταν καταστροφική. Άντε να δούμε. Και κλείνουμε με Bulgarian Split Squat στο Smith πάνω σε step για αυξημένο εύρος κίνησης, a.k.a. ό,τι χειρότερο μπορεί να σου συμβεί μέσα στο γυμναστήριο. Και έξω τώρα που το σκέφτομαι. On a run from a given disaster, speed away from the holy mind. Pride, I swear I never thought it would matter. If I'm gone by now, all my weakness keep on linger on repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving on, but you got me good, you got me good. I keep on trying to pen still, it feels like I'm pretending.
οπότε θα το κάνω τώρα. Τα λέμε στο επόμενο.